Τραβάει. Ναι. Intro! Στον παγκόσμιο φωτογραφία πάνω την κάνω πρέπει. Καλησπέρα. Καλησπέρα! Καλησπέρα. Είμαστε Ο Κοντός. ο Χοντρός. Και η Tinkerbell. Πες το πιο γκέι ρε μαλάκα. Εγώ ασχολούμαι κυρίως με την καλλισθενική. Πώς σε λένε, θες να μας πεις? Είμαι ο Γιώργος. Είμαι ο Γιώργος, είμαι την καλλισθενική. Ασχολούμαι με την καλλισθενική. Είμαι 3 χρόνια καθαρός. Έλα, εγώ θέλω να το κάνω αυτό αστείο. Εσύ δεν είσαι καθαρός όμως. Ναι, αλλά έχω να πάω. Αυτό Αλήθεια, χάνεται που δεν μυρίζει μέσα από την κάμερα. Αυτό βίντεο γίνεται σήμερα γιατί έχουμε πληθεί χθες. Παρακάτω. Γενικά το YouTube είναι ένα challenge γιατί πρέπει να πλένεσαι τουλάχιστον 3 μέρες πριν κάνεις βίντεο γιατί φαίνεται λαδίλα μετά από Εγώ λίγο. φοράω καπέλο. Οπότε ήμασταν σκεπτικοί. Ναι. Το YouTube ήταν η ιδέα του Σταύρου. Αυτός εδώ. Δεν είναι δικιά μου ιδέα. Ποια είναι η Η ιδέα? περηφάνεια σου είναι να το λες. Μαλάκα, δικιά σου ιδέα. Ήταν η ιδέα του Σταύρου λοιπόν. Εγώ δεν ήθελα να Λέει να ψηθώ. μήνες τώρα να το κάνουμε. Απλά ποτέ δεν θέλαμε. Φου γαμάμε ρε παιδιά. Ακόμα δεν θέλουμε, είναι απίστευτα από όλο αυτό. Αλλά τέλος πάντων. Ναι. Εγώ, για να συνεχίσουμε από εκεί που ξεκινήσαμε, τι ασχολείται ο καθένας. Ασχολούμαι με την καλλισθενική 2-2,5 χρόνια. Το σταμάτησα για κάποιο καιρό. Γιατί με έπεισε αυτός να κάνω λίγα βάρη. Μαλάκες να σου πω, εγώ να μην έχει περίοδο πέρα. Όλο εγώ που Δεν γάμισε. Με έπεισε να κάνω λίγα βάρη, έκανα κάνα εξάμενο βάρη, τώρα μπαίνω πάλι στην καλλισθενική. Αυτός. Βαρέθηκε να έχει πόδια γι' αυτό. Αυτός εδώ πέρα Είπε να θέλει σταματήσει να λέει- πάει τον εαυτό λέει του και να κάνει γκέις, ότι οπότε σταμάτησε θέλει- το CrossFit. να Ouch. κατέβει bodybuilding. Λέω να κατέβω bodybuilding. Πρέπει να κόψω γιατί είμαι ο χοντρός. Λέω λοιπόν. Λέω μετά το bodybuilding να κατέβω powerlifting. Αλλά είμαι αδύναμος. Κοίτα, άμα χάσεις κιλά για bodybuilding, θα πέσεις weight class, οπότε θα είσαι πλέον δυνατός για powerlifting. Ναι, αλλά όχι μπροστά στα παιδιά. Εντάξει. Ναι. Εσύ θες να κάνεις. Εγώ πάω. Σκάσε. Εγώ θέλω να ασχοληθώ με powerlifting γιατί απλά μου αρέσει. Ούτε είμαι καλός ούτε τίποτα. Ασχολούμαι λίγο καιρό, δηλαδή να έχω κλείσει ακόμα χρόνο. Αλλά είναι κάτι που μου αρέσει και πιστεύω μπορώ να πάω καλά. Πάω. Να πάω. Αυτό. Λοιπόν, αυτά με το τι ασχολούμαστε ρε παιδί μου γενικά. Από γνώσεις. Κανένας από τους τρεις μας δεν το έχει σπουδάσει το κομμάτι, δεν έχουμε πάει τεφά, τίποτα τέτοιο. Είναι ότι ξέρουμε από προσωπική εμπειρία και ότι έχουμε δει και εμείς από YouTube. Κυρίως. Κυρίως και από ξένο YouTube, κυρίως. Πολύ ξένο YouTube. Που το έχουμε εφαρμόσει πάνω μας, βλέπουμε ποια δουλεύουν, ποια όχι, ποια είναι ηλίθια, ποια είναι CrossFit. Το ζητάμε. Και λέμε την άποψή μας. Οπότε αν βαριέστε να γκουγκλάρετε. Subbutton. Καμπανάκι, αυτό θα το πούμε στο τέλος ξανά. Καμπανάκι, μαλάκα. Δεν έχουμε βγάλει βίντεο, τι καμπανάκι. Έφυγε αυτό, έφυγε. Σας πείσαμε με το intro ότι θα παίξει καλό περιεχόμενο. Λοιπόν, στόχοι καναλιού είναι να μεταφέρουμε γνώση μέσω εμπειρίας, δηλαδή γνώση και ψυχαγωγία να μεταφέρουμε. Ναι. Αλλά- Κυρίως ψυχαγωγία. Αλλά υπάρχει Ενημέρωση και ψυχαγωγία. Όχι. Στόχος είναι Άλλα πράγματα ενημέρωση θα θέλαμε. και ψυχαγωγία. Αλλά σημαντικότερο απ' όλα είναι χορηγία η πρώτη. Δηλαδή να πάει να γαμηθεί και η γνώση, να πάει να γαμηθεί και η ψυχαγωγία. Για δεν είναι το μυστικό. Να πάω να κάνω ένα zoom Όχι ότι έχουμε. Όχι ότι αγαπάμε μια εταιρεία συγκεκριμένα. στο Mic Pro. Δεν Πάρε πάρει πάει και εσύ κάτι, δεν έχουμε. χορηγία από την Ιαπωνία, από τα στούντιο του DB. Πιανό. Το TV. Α, να πούμε για το όνομα. Α, ναι. Ναι, Σε θέλετε. περίπτωση που δεν το Σε καταλάβατε, περίπτωση που αναρωτιέστε, ναι. μας αρέσει το Dragon Ball και γενικά τα anime και όλα αυτά. Είμαστε λίγο geek fans. Ναι. Και Geek. Για anime fans. Εντάξει, είμαστε Anime, λίγο fanatics, λίγο, αλλά και τα καλά anime πάντα μιλάμε έτσι, όχι τίποτα του τύπου. Υπάρχουν πολλά κακά εκεί έξω. πριν το γυμναστήριο να βάζουμε έτσι Goku εναντίον Jiren να... Spoilers. Αν το έχουν δει καλά να πάθουν.
πάρει. Ναι, Όντως θα πάρει. ναι. Θα κάνετε Από pause, αναγαμμένη. θα κάνετε pause, Ναι, βγείτε θα από πάτε το να κανάλι το μας. δείτε Δεν και έχει θα κάτι να ξαναδείτε. δείτε εδώ πέρα άμα δεν έχετε δει αυτά. Δηλαδή πολύ pop culture και Rick and Morty θα πρέπει να έχετε δει. Spoilers κάπου. Spoilers Το τα ξέρω, ήταν καλή χέρια. ιδέα. Ναι, το Z Fitness είναι από το Dragon Ball Z. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το Οπότε όχι Z. Z Fitness, όχι Z As Fitness. fitness. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το σύμβολο από το Z. Και λέω, πώς μπορούμε να το βάλουμε σε ένα όνομα. Με λογοπαίγνιο, με το ένα με το άλλο. Όχι. Z Fitness. Z Fitness είναι απλό. Ήταν η πρώτη επιλογή, μετά ήταν τα τρία καλά γουρνάκια. Τρία Τα γουρνάκια. τρία γουρουνάκια. Οι τρεις σωματοκτίστες. Power buff girl. Αλήθεια, κάνω μια λίστα όλα τα ονόματα που μας πρότειναν στο ωραία, Instagram. σε άλλο βίντεο. Κάναμε poll για τα ονόματα που μας προτείνουν για να φτιάξουμε το YouTube. Δεν και είναι πολύ αυτό είναι ερώτηση. θα τα, Ναι, θα τα εκθέσουμε, ναι, θα τα εκθέσουμε σε επόμενο βίντεο μας. Μέσα στη βδομάδα να κάνουμε κι άλλο ένα. Πολλά παραπάνω. Ναι, θα κάνουμε. Σίγουρα, σίγουρα. Θα κάνουμε. Ένα. Όλο να κάνουμε σήμερα κι άλλο. Ναι, Θα κάνουμε αλλάξουμε εδώ. ρούχα όμως. Άμα τα μπιντζάρατε ρε παιδί μου μετά να μην βαριέστε. δεν έφυγα δεύτερο καπέλο. Ρε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε στο κανάλι Δεν μας. έφερες τένα. Τι θα κάνουμε στο κανάλι. Ωραία. Θα έχουμε βίντεο που δίνουμε συμβουλές. Τι να κάνετε είτε γυμναστήριο είτε διατροφή. Διατροφή λιγότερο γιατί. Επίσης, Τα ξέρουμε, δεν τα εφαρμόζουμε τόσο. Ναι, επίσης ξανατονίζω ότι δεν έχουμε κάποια εμπειρία ούτε σεμινάρια, ούτε τεφά, ούτε τίποτα τέτοιο. Καθαρά εμπειρικά. Όλα επιδέχονται κριτική. Σπουδάζουμε μηχανολόγοι, οι Είμαστε- μηχανικοί περιβάλλοντος, εκεί. Είναι Όταν λέμε Ναι, δηλαδή, εκεί. Εκεί είναι εκεί η φάση 20 μέτρα. Ναι, Ναι. μας ξέρει όλη η σχολή. Αλλά όχι επειδή Αλλά όχι πάμε. επειδή πάμε. Από το μπαλκόνι. Τι άλλο, μπορούμε να κάνουμε συνταγές. Ναι, συνταγές που αυτός εδώ πέρα το έχει κάψει αυτό το θέμα γενικά. Ναι, πολύ ψαχμενιά έχει πέσει το θέμα αυτό. Να κάνουμε νόστιμο το κοτόπουλο. How to make chicken paste. Ναι. Και αυτά. Συμπληρώματα. Συμπληρώματα ό,τι έχουν δοκιμαστεί από τα παιδιά. Γιωργά για τυράμισου. Εντάξει, εγώ έχω μόνο ένα εξάμηνο πάρε πρωτεΐνη, παιδιά. Εγώ είμαι καθαρός. Φαγητό δεν είναι. Ναι. Λοιπόν, ό,τι έχει δοκιμαστεί. Ό,τι Θα τα πούμε. Ό,τι Θα έχουμε τα δοκιμάσει, μάθουμε. ναι, Εδώ. καθαρά δεν λέμε για Θα πράγματα. βάλει εδώ το βίντεο να παιχτεί. Ναι, τέλος πάντων. Το Δεν θα έχω πούμε βγάλει. για συμπληρώματα που δεν έχουμε δοκιμάσει εμείς. Αν, Α, θα πούμε ρε μάλλον. ναι, αν ενδιαφέρεστε μπορούμε να ψάξουμε να κάνουμε μια Ναι, έρευνα. ξέρουμε, επειδή ναι, θα ξέρουμε, ξέρουμε ρε Να παιδί μου, κάνουμε αλλά- βίντεο συμπληρώματα έχουμε και εδώ. ναι, μας ενδιαφέρει κυρίως αυτό που έχουμε. ρε παιδί Για μου. άτομα που είναι μικρά, θέλουν να ξεκινήσουν γυμναστήριο τα βασικά. Αυτό Ναι. μπράβο. Όχι Πολύ κάμψεις καλό. δικεφάλων πρώτη Όσοι άσκηση και είστε, στήθος. θέλω να ξεκινήσω γυμναστήριο, δεν ξέρω που πάνε τα 4. Πιτσιρικάδες, μου στέλνουν πιτσιρικάδες που πούμε τι να πάρει για αυτό, τι να πάρει για το άλλο. Ναι. Κοτόπουλο να πάρει. Επίσης, Είστε το νούμερο ένα κοινό που ασχολούμαστε. Ναι. Δεν ξέρω πώς θα το πω αυτό. Ναι. Η μάνα σας. επίσης εσείς, αν λοιπόν, είστε. είστε Όχι η πιο μάνα ναι. σας εννοώ η μάνα σας άσχημα, εννοώ η μάνα σας να της δείξουμε ένα βίντεο ρε παιδί μου. ξέρεις. Ναι. Θα έχει τίτλο Αυτό δείχνω στη μάνα σου. Ναι, με φάση το Ναι. να Τι να σου καταρρύψουμε πάρει. μύθους και προκαταλήψεις που έχουν οι γονείς απέναντι στα Αν σου λένε γυμναστήρια και τα κοντός, και τα συμπληρώματα. Ναι, αυτός δεν έκανε φάει και έμεινε κοντός. Με καλλιστενική που σε τσιτώνει κιόλας έγινε κοντά. Ναι, Ένα 80 τον εγνώρισε. επίσης άλλο ένα θέμα που θα καλύψουμε είναι το πώς με χαμηλό budget ρε παιδί μου σχετικά Ναι, να κάνεις προπόνηση στο σπίτι. Εγώ έκανα αποκλειστικά 2 χρόνια στο σπίτι ότι έχτισα πάνω μου. Αυτό λέγεται no budget κύριο. Ναι, πήρα ένα Αγόρασε μονόζυγο. ένα μονόζυγο, Αγόρασα ναι, ένα λέω. μονόζυγο, μαλάκα. Αγόρασα μερικές παραλέτες, ένα χαλάκι, σιγά σιγά. τα Έφτιαξες περνάω. παραλίτες μαλάκα. Όχι, αγόρασα συνέχεια παραλέτες Ναι, πλαστικές που ωραία. ήταν στραβές και Ωραία. μετά έφτιαξα τις δικές μου. Αυτά. Θα το δείτε πολύ συχνά αυτό. Λοιπόν, θα μπει το κάθε Instagram από κάτω. Θα μπει αυτό και τώρα άμα θέλει τα άξια Εγώ ονόματά μας. Μαουρούλης. Βασίλης. Εγώ Μοτσικρής, ξέρω εγώ. Όχι, Γιώργος όχι, της όχι, Γιώργος Γιώργος Κρίς. είναι.
Τσίκρης, έτσι με Τσίκρης. φωνάζουνε, τσίκρη με φωνάζουνε. Τσικρί δεν σε φώναξε ποτέ κανένα. Με έχουν φωνάξει. Ποιο? Αυτό δεν ξέρω, βάζουν τόνο. Λοιπόν, πάμε σφαλά τα ονόματά μας. Είναι το πιο εύκολο κομμάτι από όλο που δεν το έχουμε κάνει. Λες και είναι στην αρχή και θα το βάλει κλεκ κλεκ. Γιώργος. Σταύρος. Γιώργος. Χάρηκα, Γιώργος. Εποχή λαγού. Εποχή πάπιας. Εποχή πάπιας. Εποχή λαγού. Αυτά. Από αυτό Άμα να πούμε ενδιαφέρεστε, άμα ενδιαφέρεστε όντως να δείτε το περιεχόμενο που σας είπαμε θα κάνουμε, Θα μπει στη βδομάδα Ένα να βίντεο βγει εδώ ένα βιντεάκι για ένα training να κάνουμε. Μια προπονησούλα. γιατί να, Έτσι Όχι, πως μέχρι φαινόμαστε. το επόμενο βίντεο μην προπονηθείτε. περίμενε, ρε μαλάκα, Α, μην το- προπονηθείτε αν δεν δείτε εμάς. Ένα hard gainer. Για το πώς να το κάνετε. Ένα είναι αναβολικό απλά φλουφλής. και το βούδα στη μέση είναι μαλάκα βλέπω τα παιδιά. Γι' αυτό δεν έχει. Έτσι όπως το βλέπω δηλαδή, αλήθεια. Βάψω με Εντάξει, ναι, χρυσό όντως. και ένα να σου πω. Και ένα να σου πω τη μοίρα. Ποτέ βούδας, ποτέ. Να, κοίτα, άμα κάτσω έτσι, τι είμαι. Λοιπόν, αυτά. Από ό,τι Θα καταλάβατε, αυτός έχει το χιούμορ. Και αυτός Και τα επίσης. Εγώ. Το πάω. Εντάξει, κάτι. Εγώ έχω κοιλιακούς. Το δουλεύω. μαλάκα. Παιδιά πρέπει να βγάλουμε όλοι κοιλιακούς. Ναι. Για αυτούς μιλάω. Γι' αυτό το. Αυτός ήδη έχει. Όπως είναι σώζει η δύναμη. Κοπάνιστε. Ναι, και αυτός ήδη έχει. Λοιπόν, πείτε. Είναι κοντά στο Μέχρι- Παιδιά, θα μπουν οι κάρτες. Μέχρι το καλοκαίρι, πού θέλετε να φτάσετε. Ωραία, να πούμε τα γκολ μας τώρα. Ναι, ας πούμε. Τα προσωπικά, Ένα- ατομικά. Σύντομα, όχι, θέλω να κάνω Goals? squat τόσο τέτοιο. Ναι, όχι, εγώ θέλω να φτιάξω το upper chest μου καλά, να κοπώ καλά, όσο δεν έχω κοπεί μέχρι τώρα. Θέλει αυτή την γραμμούλα εδώ πέρα ο Γιώργος. Αυτή Θέλει η γραμμή- κολοβιζιά. Αυτή η γραμμή γραμμή. Βυζιά κόλλου. Ναι, εγώ θέλω Βυζιά πρώτα σαν να, κόλλο. πρώτα να χάσουμε 10 κιλά ακόμα εδώ πέρα και κυρίως τα man boobs. Και όσο μπορώ να αυξήσουμε και η μάζα, μένοντας στα κιλά που είμαι. φραπές. Περίπου να μείνω στα κιλά που είμαι, να κάνω ένα body recomposition μέχρι το καλοκαίρι. Εγώ θέλω τη μερούλα. Και να χάσω καμιά 20 κιλά μέχρι να βάλω κοιλιακούς. Να ανεβάσω όλα με τα βασικά lifts. Να περάσω κανένα μάθημα στη σχολή. Α, ούψ. Ούψ, κλείνουμε το βίντεο, θα διαβάσουμε. Να, ναι, τέλειο. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο βίντεο, ξέρω εγώ να είστε καλά.